Καλώς ορίσατε στους Escapeάδες ή αλλιώς Escapades, είναι το κανάλι που ασχολείται με τα escape rooms της Αθήνας και όχι μόνο. Στο σημερινό επεισόδιο θα μπούμε σε έναν κόσμο φαντασίας και θα ζήσουμε μια επική περιπέτεια. Πάμε να γνωρίσουμε το μαγικό κόσμο του Room 54. Βρίσκεστε στο βασίλειο της Αστράβης, ένα σκοτεινό κόσμο που κυριαρχεί μόνο θλίψη και αίμα. Η κατάρα που έχει εξαπλωθεί στο βασίλειο σκοτώνει κάθε τι ζωντανό και εσείς καλείστε να γίνετε οι ήρωες που θα τη λύσουν. Αν καταφέρετε φυσικά να βγείτε αλόβητοι από τους βάλτους της θλίψης και το πέρασμα του θανάτου. Αυτό ήταν μια γρήγορη περίληψη μιας πλούσιας και δραματικής ιστορίας που θα δείτε να ξετυλίγεται μπροστά σας, ενώ η εμπειρία που θα ζήσετε δεν συγκρίνεται με αυτή κάποιο άλλο δωμάτιο απόδρασης, καθώς αποτελεί το μοναδικό escape room στη χώρα που σας δίνει τη δυνατότητα να παιχτεί και σαν role-playing game. Και τι ακριβώς σημαίνει role-playing? Ξεκινώντας την περιπέτειά σας, καλείστε να διαλέξετε ένα χαρακτήρα ανάμεσα σε μάγους, κλέφτες, πολεμιστές και βάρδους, ο καθένας από τους οποίους έχει διαφορετικά abilities, τα οποία θα σας φανούν χρήσιμα στη διάρκεια του παιχνιδιού. Αν ωστόσο δεν είστε λάτρεις στον RPG, μπορείτε να παίξετε το δωμάτιο του Room 54 όπως οποιοδήποτε άλλο escape room. Το Room 54 αποτελείται από δύο δωμάτια, το Swamp of Sorrows και το Dead Pass. Και τα δύο δωμάτια μπορούν να παιχτούν είτε σε normal mode, ένα mode διάρκειας 70 λεπτών και μέτριας δυσκολίας, είτε σε Insanity Mode, ένα mode 120 λεπτών και αυξημένης δυσκολίας, το οποίο μπορείτε να παίξετε και σαν δωμάτιο τρόμου. Όποιο από τα δύο modes και αν διαλέξετε, μπορείτε να κάνετε και μια τρίτη επιλογή, το Traitor Mode, στο οποίο ένας από την ομάδα σας είναι προδότης με κρυφή ατζέντα. Πολλές επιλογές, νομίζω καλύπτονται όλα τα γούστα. Το Room 54 είναι βαθιά επηρεασμένο από το D&D και RPG video games, ενώ η ιστορία του συνεχώς εξελίσσεται. Όπως και στην προηγούμενη τριλογία της εταιρείας, το Almost Sent Trilogy, έτσι και τώρα η ιστορία αυτών των δύο δωματίων θα ολοκληρωθεί με το επερχόμενο event με τίτλο. Αν είστε λάτρεις του D&D, των επιτραπέζων παιχνιδιών, του Lord of the Rings και άλλων βιβλίων φαντασίας, το Room 54 είναι το δωμάτιο που ψάχνετε. Η ιστορία που έχουν πλέξει οι δημιουργοί του θα μπορούσε εύκολα να είναι ένα high fantasy μυθιστόρημα. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τους συγγραφείς και δημιουργούς αυτής της ιστορίας. Βρισκόμαστε λοιπόν στο Room 54, έχω μπροστά μου τον Γιώργο Κουμερτά. Είναι και ένας άλλος Γιώργος στην ομάδα, ο οποίος απουσιάζει. Γιώργος Κουμερτάς. Γιώργος Κουμερτάς και αυτός. Οι Γιώργηδες λοιπόν, εκτός από φίλοι παιδικοί, είναι και ξαδέρφια, μεγαλώσανε μαζί. Τι σας ενέπνευσε για να φτιάξετε όλο αυτό το πολύ ωραίο escape room? Τα παιχνίδια που παίζαμε από μικρή. Θα μου πεις τώρα και εσύ ότι παίζατε D&D. Καλά, ναι. Είναι το τρίτο escape room που κάνω review. Όλοι οι ιδιοκτήτες escape room μέχρι τώρα D&D. Δηλαδή είναι σίγουρο όποιος παίζει D&D όταν μεγαλώσει μάλλον θα φτιάξει escape room. Η πρώτη μας επαφή με την Αστράβη ήταν σε ύφος μυθιστορήματος. Δηλαδή πρώτα γράψαμε την ιστορία της Αστράβης, μιλάμε για πολλά χρόνια πριν, και έπειτα την μεταφέραμε σε ένα δικό μας παιχνίδι pen and paper. Δεν το εκδώσαμε ποτέ, δεν το βγάλαμε παρά έξω ποτέ, το κρατήσαμε ούτως άλλως παρεΐστικο. Κάποια στιγμή παίξαμε ένα escape room και μας ήρθε η ιδέα να ενώσουμε αυτά τα δύο. Μας άρεσε πολύ εννοείται το escape room και το όλο βιωματικό που σου βγάζει, και μας ήρθε η ιδέα να ενώσουμε την ιστορία της Αστράβης με το escape room. Room 54. Ναι. Γιατί 54? Επί της ουσίας όλα μας τα παιχνίδια βασίζονται σε ένα σύμπαν. Στο σύμπαν των 54 θεών. Το 54 βγήκε από εκεί. Το Room 54 είναι σε λειτουργία από ποιο έτος? Από το 2015. Από το 2015 μέχρι τώρα όμως δεν ήταν αυτά τα δωμάτια που ξεκίνησε το Room. Όχι, ήταν η τριλογία του The Almost Saint, η ιστορία του πατέρα Παύλου. Εκείνη η τριλογία ήταν πάλι πάνω στην μυθολογία των 54 θεών, σε μια εποχή των 90s. Για εμάς, στην Αστράβη είναι μια άλλη εποχή. Ξεκινήσαμε με εκείνα τα δωμάτια, ο κυριότερος λόγος ήταν γιατί θέλαμε να κάνουμε κάτι, δεν θέλαμε να βγάλουμε την Αστράβη πρώτα, δηλαδή την εποχή τη μεσαιωνική πρώτα, γιατί θέλαμε πρώτα να αποκτήσουμε εμπειρία. Να παίξουμε σε κάτι πιο βατό, το σχεδόν σήμερα. Τα 90s ήταν για εμάς η εποχή που γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε. Καλά. Γεννηθήκαμε λίγο πιο πριν, που κόψε μεγαλώσαμε. Λίγο ακόμα. Ναι, που μεγαλώσαμε. Οπότε ήταν πιο εύκολο για εμάς να το κατασκευάσουμε αυτό. Αποκτήσαμε εμπειρία και μετά βγάλαμε την τριλογία που θέλαμε εξ αρχής ούτως ή άλλως. Οπότε τα δύο προηγούμενα δωμάτια ήταν το Screaming Well και το Ring of Protection, σωστά? Screaming Well, Ring of Protection, με ένα filler ιστορίας που το παρουσιάζαμε σαν mode του πρώτου παιχνιδιού, το Summoning, και έκλεινε η ιστορία με το Blood Trial, το event.
Τέλεια. Οπότε αυτά τα δύο δωμάτια, αν δεν τα έχει παίξει κάποιος, δεν επηρεάζει την τωρινή εμπειρία του αν θέλει να έρθει να παίξει τα τωρινά δύο. Είναι άλλες ιστορίες τελείως. Ήταν άλλη τριλογία, σε άλλη εποχή. Υπάρχουν χαρακτήρες και κάποια σημεία που υπάρχει μια μικρή σύνδεση, αλλά για το κοινό δεν θα το καταλάβει ποτέ αυτό, είναι μόνο για μας. Role playing game. Ναι. Πόσο δεκτικό είναι το ελληνικό κοινό σε κάτι τέτοιο? Γνωρίζει καταρχάς τι είναι? Έχουν ανασφάλεια ότι δεν θα μπορούν να το παίξουν, ότι θα είναι δύσκολο για αυτούς? Το D&D σαν παιχνίδι και στο ελληνικό κοινό, σίγουρα στο εξωτερικό αλλά και στο ελληνικό κοινό, είναι αρκετά διαδεδομένο. Το είπες και μόνος σου. Έχεις κάνει σε 3 escape room συνέντευξη και οι 3 ήταν D&Dάδες. Οπότε ναι, είναι δεκτικό το κοινό. Γνωρίζουν τι είναι το RPG. Υπάρχουν βέβαια και αυτοί που δεν το γνωρίζουν, αλλά δεν έχει και μεγάλη σημασία. Δηλαδή, ούτως ή άλλως το παιχνίδι προσφέρεται σε πολλά modes και μπορείς να το παίξεις ακόμα και αν δεν γνωρίζεις καθόλου από RPG, ακόμα και αν δεν παίζεις καθόλου παιχνίδια. Οπότε λοιπόν το RPG δεν θα έπρεπε να φοβίζει τους παίκτες, αλλά θα έλεγες ότι καλό είναι να το δοκιμάσουν κιόλας, δηλαδή θα ρίνεις κάποιον να το δοκιμάσει. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Οποιοσδήποτε έχει παίξει έστω και μία φορά στη ζωή του pen and paper RPG, θέλει να το δείξει και στους φίλους του, γιατί είναι ένα παιχνίδι πολύ βιωματικό και αρέσει. Εκτός από το RPG όμως υπάρχει και το horror mode. Το horror mode παίζεται μόνο στο 2ωρο mode των παιχνιδιών, το insanity mode δηλαδή, και επί της ουσίας εμφανίζονται χαρακτήρες που σου προκαλούν τρόμο. Και τα mode χωρίς τρόμο και τα mode με τρόμο είναι όλα με ηθοποιούς, γιατί πώς είναι δυνατόν να ζητάμε από τους παίκτες να παίξουν ρόλο εάν δεν παίζουμε εμείς. Quest of the Forgotten Relics. Πες μας κάποια πράγματα γι' αυτό. Αναφέρεσαι στο γκρουπάκι του Facebook, σελίδα του Room 54. Είναι ένα παιχνιδάκι στο Facebook που φτιάξαμε όταν κλείσαμε στην καραντίνα. Όταν κλείσαμε αποφασίσαμε ότι δεν γίνεται να μην παίζουμε κάτι, οπότε φτιάξαμε κάποια γριφάκια με χαρακτήρες, role-playing game είναι και αυτό. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό, ίσα ίσα για να είμαστε λίγο αποσχολημένοι κατά τη διάρκεια της καραντίνας. Τι να περιμένουμε, πέρα από το event που θα κλείσει την τριλογία, το Godslayer? Αυτό που φτιάχνουμε τώρα είναι το Godslayer. Το event δηλαδή που θα κλείσει την τριλογία της ιστορίας της Αστράβης. Τα σχέδια που έχουμε μετά από αυτό, υπάρχει κάτι που δεν είναι η ώρα για να το πούμε. Είναι σε πολύ πρώιμο στάδιο, είναι απλά στο στάδιο της ιδέας. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι θα είναι ένα παιχνίδι που θα είναι πολύ διαφορετικό από αυτά που έχουμε δει μέχρι σήμερα. Θα είναι χρονολογικά σε άλλη εποχή. Άλλωστε μέχρι στιγμής έχουμε αγγίξει διάφορες εποχές. Μεσαιωνική που είναι τώρα, τα 90s, έχουμε αγγίξει και το μέλλον, το post-apocalyptic σκηνικό 2000+, 2108 για την ακρίβεια, το Contamination ήταν αυτό. Το συγκεκριμένο θα είναι σε άλλη εποχή. Η επόμενη ερώτηση μου ήταν ακριβώς γι' αυτό, για το Contamination. Ήταν ένα event που ήταν από τα πρώτα event καταρχάς που γίνανε στον χώρο των escape room και ήταν κάπως διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Γιατί ήταν αρχικά σε εξωτερικό χώρο, σωστά? Ήταν σε ημί εξωτερικό χώρο, ήταν σε ένα εργοστάσιο στη Θήβα. Το οποίο ήταν ένα παιχνίδι role-playing game πάλι. Πηγαίναμε τους παίκτες με πούλμαν. Στο δρόμο βλέπαν και το βιντεάκι μέσα στο πούλμαν της εισαγωγής του παιχνιδιού, οπότε ήταν μέσα στο ταξίδι τους και η εισαγωγή, επιλογή ρόλων, ομάδων κτλ. Horror Survival ήταν το είδος του, RPG πάντα, που παίζανε 54 άτομα ταυτόχρονα. Πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι τα καλύτερα. Καλή επιτυχία σε ό,τι και να φτιάξετε. Εμείς θα είμαστε εδώ να τα εξερευνήσουμε όλα, να ξεκινήσουμε καινούργιες περιπέτειες με το Room 54, ούτως ή άλλως το αγαπάμε. Να είσαι καλά. Και εύχομαι να τα δούμε όλα αυτά πολύ πολύ σύντομα.
Αυτό ήταν το τρίτο επεισόδιο των Escape Mountain. Ευχαριστώ πολύ τους Γιώργηδες ή αλλιώς Όθεμ και Ρίζλοου για τη συνέντευξη και τη φιλοξενία. Εμείς δίνουμε ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο για ένα ακόμα Escape Room Review. Μέχρι τότε, καλές αποδράσεις σε όλους.